Εδώ στο στούντιο του 984 φιλοξενώ, κυρίες και κύριοι, τον κύριο Γιάννη Μανουρά, ο οποίος είναι υποψήφιος βουλευτής με το ΣΥΡΙΖΑ. Καλημέρα, καλώς ήρθατε. Καλή εβδομάδα. Καλημέρα, κυρία Δουλιαράκη. Καλημέρα στους ακροατές σας. Καλή εβδομάδα. Τώρα δεν μπορώ να μην ξεκινήσω από αυτά που γίνανε στη γειτονική χώρα. Ερντογάν εναντίον Κιλιτζάρογλου και πάει και το αντίστροφο. Πάνε σε δεύτερο γύρο και το ξέρετε. Στις 28 του μήνα και οι δύο εμφανίστηκαν βέβαιοι ότι ο δεύτερος γύρος θα είναι δικός τους. Ο Ερντογάν, μιλώντας στο δικό του το ακροατήριο κατά τη διάρκεια των εκδηλώσεων των οπαδών του, εμφανίστηκε πεπισμένος ότι θα υπηρετήσει τη χώρα του για ακόμα 5 χρόνια. 7 ψυχο τον ανεβάζουν ως πολιτικό, 7 ψυχο τον κατεβάζουν όπως τις γάτες. Η αλήθεια είναι αυτή. Έχει αποδείξει με τις πράξεις του ότι είναι 7 ψυχος. Παρόλο που οι δημοσκοπήσεις τον έφεραν δεύτερον, κατόρθωσε και ανέτρεψε τα εις βάρος του αποτελέσματα. Ήρθε πρώτος, λίγο ήταν να έχει καθαρίσει και από τον πρώτο γύρο. Έτσι ήταν πάρα πολύ κοντά το αποτέλεσμα. Που αυτό δείχνει και ένα μήνυμα ότι οι δημοσκοπήσεις επί της ουσίας δεν είναι Ευαγγέλιο. Ότι μέχρι την τελευταία στιγμή δίνεται μάχη και όλα μπορούν να ανατραπούν. Όταν έχεις πρόγραμμα, σχέδιο, ξέρεις τι θέλεις, ξέρεις που μπορείς να πατήσεις και όταν το κοινό, όταν οι πολίτες είναι έτοιμοι να σε ακούσουν. Θα νικήσουμε οπωσδήποτε στο δεύτερο γύρο, δήλωσε από τη δική του την πλευρά ο Κιλιτζάρογλου. Η ανάγκη της κοινωνίας για αλλαγή είναι μεγάλη, αλλά είτε ο ένας είτε ο άλλος, όπως και αν γίνει, τα προβλήματα δεν λείπουν από την Τουρκία. Είναι μια χώρα με βαθιά προβλήματα, κυρίως οικονομικά προβλήματα και το γνωρίζετε. Θέλω εσείς από τη δική μας την πλευρά και ως ΣΥΡΙΖΑ να μου πείτε τις δικές σας τις σκέψεις για αυτό το οποίο όχι μόνο θα θέλατε να γίνει στην Τουρκία και ποιο είναι το επιδιωκόμενο ή το καλύτερο και τι περιμένετε είτε στη μία περίπτωση είτε στην άλλη, δηλαδή είτε με την εκλογή του Ερντογάν είτε με την εκλογή του Κιλιτζάρογλου, κύριε Μανουρά. Κοιτάξτε να δείτε, κυρία Δουλγιαράκη, εμείς δεν μπορούμε να αποφασίσουμε για την Τουρκία. Οι Τούρκοι θα αποφασίσουν ποιον θέλουν για πρόεδρο. Εμείς αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να υπάρχει ένα σχέδιο όσο αφορά τη δική μας θέση απέναντι στην Τουρκία. Εμείς λοιπόν τι θέλουμε? Εμείς θέλουμε τα ελληνοτουρκικά να τα κάνουμε ευρωτουρκικά. Να επαναλάβω λοιπόν το ερώτημα, διότι το έθεσα αλλά μάλλον δεν έγινε κατανοητή. Είναι προτιμότερο να έχουμε τον Ερντογάν ή είναι προτιμότερο να έχουμε τον Κιλιτζάρογλου στο τιμόνι? Κοιτάξτε να δείτε. Βάσει των όσων μέχρι σήμερα λέτε, πιστεύετε, ή βάσει της πολιτικής που ακολουθείτε? Να σας πω, κοιτάξτε να δείτε, κυρία Δουλγιαράκη. Η απάντηση νομίζω ότι είναι σε ένα κρίσιμο σημείο και πιστεύω ότι επειδή ο Ερντογάν θέλει να αφήσει στερεοφημία, θα προσπαθήσει να αλλάξει πλεύση. Θα προσπαθήσει να εντάξει την Τουρκία στην Ευρώπη, γιατί εντάξει, σαν πρόεδρος έχει δημιουργήσει μια άλλη Τουρκία. Ανεξάρτητα το ότι εμείς είμαστε καταδικασμένοι γεωγραφικά να είμαστε γείτονες. Άρα λοιπόν εμείς σαν ΣΥΡΙΖΑ τι λέμε? Εμείς λέμε ότι θα προσπαθήσουμε να τα ελληνοτουρκικά να τα κάνουμε ευρωτουρκικά λόγω της μεγάλης ανάγκης που έχει και λόγω των οικονομικών προβλημάτων που είπατε προηγουμένως η Τουρκία να ενταχθεί στην Τελωνιακή Ένωση και για τη Βίζα. Άρα λοιπόν εμάς βασικός στόχος είναι να μην κάνουμε πίσω από τη γραμμή μας και να προσπαθήσουμε μέσα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αφού είμαστε μέλος της Ευρώπης, να προσπαθήσουμε να διεκδικήσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο, αφού έχουμε τις κόκκινες γραμμές μας για την ΑΟΣ, και να προχωρήσουμε σε σχέσεις καλές γειτονίας με την Τουρκία. Μας συμφέρει όλους να υπάρχουν σχέσεις καλές γειτονίας. Είναι καλό και για την οικονομία και για τον τουρισμό και για όλα. Μάλιστα. Ελλάδα, στη δική μας την οικονομία, στη δική μας την γραμμή, στις δικές σας τις κόκκινες γραμμές, 6+1 για να φτάσουμε στην κάλπη, 21 του Μάη τώρα. Τώρα τι? Τώρα τρέχουμε
συνεχόμενα. Το λέω γιατί και το ποσοστό των αναποφάσεων είναι πάρα πολύ μεγάλο και νομίζω είναι ιστορικό. Είναι ιστορικό, κυρία Δουλγεράκη. Είναι ήδη πάρα πολύ υψηλό. Πιστεύω ότι ο κόσμος έχει αποφασίσει, φοβάται να εκδηλωθεί και αυτό φαίνεται, είναι διάχυτο, διότι ο κόσμος έχει δει πώς λειτουργεί η κυβέρνηση Μητσοτάκη. Η κυβέρνηση Μητσοτάκη είναι αδίσταχτη. Θέλετε να πείτε. Τι θέλουμε να πούμε? Ότι βλέπουμε τι γίνεται και με το σκάνδαλο των υποκλοπών και με την ελευθερία του τύπου και με όλα αυτά. Άρα λοιπόν ο κόσμος πιστεύω ότι την Κυριακή θα πάει και θα ψηφίσει το ΣΥΡΙΖΑ. Θα έχουμε αυτό, θα γίνει αυτό που έγινε την περίοδο του 81, στις εθνικές εκλογές του 81. Τότε που όλος ο κόσμος φώναζε Νέα Δημοκρατία και μετά ψήφισε ΠΑΣΟΚ. Από εκεί και πέρα, εμείς σαν ΣΥΡΙΖΑ έχουμε ένα πρόγραμμα. Το πρόγραμμά μας το έχουμε από τη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκη, ανακοινώσεις στον ελληνικό λαό και το επικοινωνούμε μέρα με τη μέρα. Οι Έλληνες ακούουν κάθε μέρα. Ξέρουμε τι θέλουμε να κάνουμε, ξέρουμε πού θέλουμε να πάμε και αυτό είναι πάρα πολύ βασικό. Αυτό λοιπόν θα μας δώσει τη νίκη στις 21 του Μάη. Θεωρούμε ότι το πρόγραμμά μας δίνει λύσεις, απαντήσεις, βάζει προτεραιότητες σε όλα τα θέματα της ελληνικής κοινωνίας. Και ο Αλέξης ο Τσίπρας είναι ένας χαρισματικός ηγέτης, ο οποίος κατόρθωσε, πήρε ένα κόμμα στο 3%, το έκανε κυβέρνηση, το έκανε κόμμα εξουσίας, έδειξε την προηγούμενη τετραετία, παρόλες τις δυσκολίες, την περίοδο διακυβέρνησης 15-19, ότι έχει τα προσόντα όλα για να μπορέσει να υλοποιήσει το πρόγραμμα το οποίο έχει εξαγγείλει. Και είδαμε την περίοδο 2015-2019, κάτω από αντίξωες συνθήκες, με μία τρόικα, με ένα Σόιμπλε πάνω από το κεφάλι του, να κατορθώσει, ενώ είχε παραλάβει τη χώρα σε άχρηστη οικονομική κατάσταση, το εθνικό σύστημα υγείας να καταραίει, να κατορθώσει, να κρατήσει την Ελλάδα μέσα στο ευρώ, να ρυθμίσει το χρέος, να δώσει αναπτυξιακή τροχιά στην Ελλάδα για τα επόμενα τρίμηνα και το σημαντικότερο να κατορθώσει να αφήσει 37 δις στο ταμείο. Άρα λοιπόν, ο Αλέξης ο Τσίπρας είναι ο ηγέτης, ο χαρισματικός που μπορεί να δώσει στην Ελλάδα μία νέα πνοή, να δώσει ανάσα και ανάπτυξη και να ενισχύσει τις χαμηλότερα κοινωνικές ομάδες, να κατορθώσει να συγκρατήσει τη μεσαία τάξη, διότι βλέπουμε ότι με την κυβέρνηση Μητσοτάκη η μεσαία τάξη τίνει να εξαλείψει από την Ελλάδα. Εάν ο Μητσοτάκης είναι ο νικητής των εκλογών, την επόμενη τετραετία μεσαία τάξη στην Ελλάδα, κυρία Δουλγεράκη, δεν θα υπάρξει. Θα υπάρξουν οι πολύ πλούσιοι και οι οποίοι θα είναι πάρα πολύ λίγοι και όλοι οι υπόλοιποι θα είμαστε φτωχοί. Νομίζω ότι δεν το αξίζουμε σαν χώρα, σαν Έλληνες. Έχουμε ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ την τελευταία δεκαετία. Πιστεύω ότι με τον Αλέξη τον Τσίπρα θα δούμε μια άσπρη μέρα. Είναι λοιπόν απαραίτητο και είναι κρίσιμο στις ερχόμενες εκλογές την Κυριακή οι Έλληνες, οι Ηρακλειώτες να ψηφίσουν με γνώμονα το μέλλον, όχι μόνο το δικό τους, αλλά των παιδιών τους Συρίου. Προτάσετε τα θέματα της οικονομίας, της κοινωνίας. Μέσα στην οικονομία σαφέστατα οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, μέσα στην οικονομία σαφέστατα το εργασιακό μέλλον του κάθε ενός από εμάς, αν έχουμε στο μυαλό μας ότι το ποσοστό πάνω από 90% των επιχειρήσεων στην Ελλάδα είναι μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Ετοιμαζόμουν να σας ρωτήσω, κάνω αυτή την παρατήρηση γιατί ετοιμαζόμουν να σας ρωτήσω πώς θα πρέπει να ξεκινήσει μια νέα διακυβέρνηση με πρωθυπουργό τον Αλέξη Τσίπρα, εφόσον σας επιλέξει ο ελληνικός λαός, αλλά ήδη δώσατε το στίγμα με αυτά τα οποία είπατε, δείχνοντάς μας ότι η οικονομία είναι προτεραιότητα. Είναι προτεραιότητα για μας η οικονομία. Βασική προτεραιότητα. Θα αυξήσουμε τον κατώτατο μισθό στα 880 ευρώ. Θα προσπαθήσουμε να μειώσουμε τις τιμές.
Δηλαδή, ο ΣΥΡΙΖΑ έχει ένα πρόγραμμα στο οποίο. Σας απαντήσαν όμως και σας είπαν ότι το πρόγραμμά σας είναι πάρα πολύ ακριβό και ότι δεν φτάνει και ότι μας πάτε σε ένα μνημόνιο το οποίο θα είναι καινούριο. Καινούριο. Τα ίδια λέγανε και το 2018 ότι θα μπούμε σε τέταρτο μνημόνιο και με αυτό το μνημόνιο κατάφερε η Νέα Δημοκρατία και η κυβέρνηση στα επόμενα 4 χρόνια. Εμείς έχουμε ένα πρόγραμμα το οποίο είναι μελετημένο, είναι κοστολογημένο και πάνω απ' όλα δίνει λύσεις βάζοντας προτεραιότητες στα σοβαρά θέματα της ελληνικής οικονομίας. Μισό λεπτό. Το πρόγραμμα κοστολογημένο. Θα απαντήσετε. Το πρόγραμμα κοστολογημένο. Αυτό το κάνει η Νέα Δημοκρατία. Κοστολογεί το πρόγραμμα το δικό μας. Δεν κοιτάζει το δικό. Το πρόγραμμα και μέσα στα δημοσιονομικά περιθώρια, όπως. Κοιτάξτε, το ξέρετε ότι μας έχουν κάνει όλους οικονομολόγους μέσα από τις κρίσεις ή τέλος πάντων μπορούμε με ευκολία να διατυπώσουμε θέση και άποψη. Εσείς φαντάζομαι μέσα στην αγορά κινείστε, μπορείτε πολύ ευκολότερα να απαντήσετε. Κοστολογημένο ναι μεν, αλλά το αντέχει το παγκάρι του κράτους για να πάμε παρακάτω. Βέβαια, γιατί θα δώσει αναπτυξιακή τροχιά στην ελληνική οικονομία και αυτό θα είναι το αποτέλεσμα. Από τη μία μεριά θα δίνουμε, θα αυξηθούν οι μισθοί, θα αυξηθούν οι πωλήσεις στα καταστήματα, θα αυξηθούν τα έσοδα, θα γίνει μια αναδιοργάνωση όσο αφορά την οικονομία, η οποία θα φέρει μία ανάπτυξη και θα δώσει όχι μόνο θα φέρει ανάπτυξη, το σημαντικότερο, κυρία Δουλγιαράκη, είναι ότι θα δώσει ελπίδα σε όλους μας. Τι εννοώ ελπίδα? Και ελπίδα και κίνητρο να δουλέψουμε, γιατί και σήμερα σηκωνόμαστε το πρωί, δουλεύουμε, αλλά το άγχος, η καθημερινότητα, οι δυσκολίες, όταν δεν μπορούμε, όταν ο μισθός φτάνει για τις πρώτες 15 μέρες και μετά δεν ξέρουμε τι να γίνουμε, όλα αυτά λοιπόν θα δώσουν και ελπίδα και κίνητρο περισσότερο και στον κόσμο και στις επιχειρήσεις και όλους. Οπότε και τα έσοδα του κράτους θα αυξηθούν και θα υπάρξει μια εικόνα η οποία θα είναι μια εικόνα σοβαρή, μια εικόνα η οποία ο κάθε ένας δεν θα αισθάνεται αδικημένος. Ο εργαζόμενος δεν θα αισθάνεται αδικημένος. Θα δουλεύει, θα ανταμείβεται σωστά. Οι υπερορίες του που τώρα δεν πληρώνονται, θα πληρώνονται. Άρα λοιπόν ο επιχειρηματίας θα βγάζει αυτό που πρέπει να βγάλει. Όταν λοιπόν αποβάλεις από μέσα σου ότι ξέρεις κάτι, αδικούμε, τότε μπορείς να απελευθερωθείς, να απελευθερώσεις δυνάμεις, να δουλέψεις καλύτερα, πιο σωστά, πιο οργανωμένα. Νομίζω ότι αυτό το πράγμα λείπει σήμερα από την ελληνική οικονομία. Διότι ο καθένας λέει και τι θα αλλάξει. Θα πάω σήμερα, θα δουλέψω, θα πάρω 780 ευρώ, σε 10 μέρες έχουν φύγει. Τις άλλες υπόλοιπες μέρες τι γίνεται, τι κάνω. Κύριε Μανουρά, πώς τη συνδέεται την ανάπτυξη? Την ανάπτυξη τη συνδέουμε μέσα από τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, μέσα από το τζίρο που θα αυξηθεί και νομίζω ότι αυτή όλη η αναδιανομή του πλούτου. Γιατί τα μεγάλα και τα τρανά μας λείπουν από αυτή τη χώρα. Γιατί ό,τι είχαμε και ήταν καλώς παραγωγικές μονάδες, τα κλείσαμε, τα στείλαμε σε άλλες χώρες εξαιτίας της υπερφορολόγησης. Και επιτέλους αυτό πρέπει να μπει στο τραπέζι. Αυτή είναι η πολιτική της Νέας Δημοκρατίας, κυρία Δουλγιαράκη. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 19 επιχειρήσεις στο χρηματιστήριο Αθηνών, οι οποίες έχουν πάνω από ένα δις κέρδος. Τι έχει γίνει δηλαδή? Η κυβέρνηση Μητσοτάκη αυτή τη στιγμή προωθεί να εξαφανίσει τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις που είναι η ραχοκοκαλιά της ελληνικής οικονομίας και να υπάρχουν σε κάθε τομέα 5 μεγάλες 10 επιχειρήσεις οι οποίες αυτές να δουλεύουν. Αυτό είναι άδικο. Πρέπει και εμείς να ζήσουμε. Έχουμε και εμείς οικογένειες. Έχουμε και εμείς όνειρα. Οι νέοι μας τι όνειρα έχουν? Για ποιο λόγο να πάει σήμερα ένας νέος να δουλέψει? Για τα 150 ευρώ που του δίνει ο Μητσοτάκης για να πάει να τον ψηφίσει? Για την κοροϊδία? Πρέπει να ζήσουμε. Είσαστε ευχαριστημένος από αυτά που γίνανε επειδή η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ? Γιατί αυτά τα οποία δεν έγιναν ήταν και ο λόγος που πλήρωσε ο ΣΥΡΙΖΑ. Κοιτάξτε να δείτε, κυρία Δουλγιαράκη, την πρώτη διετία, για να είμαι ειλικρινής, δεν ήμουν ευχαριστημένος από τη διακυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ και δεν ήμουν ευχαριστημένος, διότι βλέπαμε ότι υπήρχε ένας υπουργός οικονομικός, ο Βαρουφάκης, ο οποίος προσπαθούσε με κάθε τρόπο να ρίξει τη χώρα στα βράχια. Ευτυχώς που ο Αλέξης ο Τσίπρας το κατάλαβε αυτό, έκαμε τη στροφή και από εκεί και μετά είδαμε μια άλλη πρόοδο. Είδαμε ένα άλλο Αλέξη Τσίπρα, είδαμε μια άλλη
μια άλλη Ελλάδα. Είδαμε ότι βοηθήθηκαν τα κατώτερα κοινωνικά στρώματα. Είδαμε την Ελλάδα να αρχίζει να έχει μια σταθερή τροχιά, να αναπτύσσει την οικονομία της, να κατορθώσει, να ρυθμίσει το χρέος και να μπορεί να ανταποκρίνεται στο ευρωπαϊκό στερέωμα επάξια πλέον. Αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Γι' αυτό και στο 2019 ψήφισα τον Αλέξη τον Τσίπρα σαν Έλληνας προοδευτικός σκεπτόμενος, λέγοντας τον εαυτό μου πρέπει να τον ανταμείψω. Γιατί να τον ανταμείψω? Για συγκεκριμένους λόγους. Πρώτον, ρύθμισε το χρέος. Δεύτερον, έβγαλε την Ελλάδα στις αγορές. Τρίτον, άφησε 37 δις στα ταμεία. Και μια και μιλάμε για ταμεία, κυρία Δουλγεράκη. Μα και ο Σταϊκούρας έλεγε προχθές και δήλυνε ότι 38 δις αφήνουν. Να σας ολοκληρώσω, κυρία Δουλγεράκη. Δεν θυμάμαι ποτέ, τουλάχιστον όσο εγώ ασχολούμαι ή όσο έχω διαβάσει, Έλληνα πρωθυπουργό να αφήσει χρήματα στα ταμεία. Πάντα αυτός που έρχονταν έλεγα βρήκα καμένη γη. Ο Μητσοτάκης είπε βρήκα καμένη γη. Όχι. Δεν άκουσα εγώ να πει ότι βρήκα καμένη γη. Βρήκε χρήματα και μπόρεσε να κάνει την πολιτική την οποία ήθελε. Η πολιτική του όμως ποια ήταν? Να αυξήσει το δημόσιο χρέος 50 δις και το ιδιωτικό χρέος 40 δις. Άλιστα. Αυτό ήταν το αποτέλεσμα με στοιχεία, εκτός εάν το Εθνικό Λογιστήριο του Κράτους δίνει ψευδή στοιχεία. Αυτά ήταν το αποτέλεσμα της πολιτικής επί συνόλου της κυβέρνησης Μητσοτάκη. Αυτή την κυβέρνηση εμείς δεν τη θέλουμε. Εμείς θέλουμε μια κυβέρνηση η οποία να μπορεί να μειώσει τις κοινωνικές ανισότητες, να δώσει ελπίδα, κίνητρο, προοπτική στον Έλληνα. Κύριε Μανουρά, θέλω να σας το είπα και πριν από λίγο για να μην αδικήσω κανένα, ότι το Σάββατο το πρωί ο κύριος Σταϊκούρας δήλωνε σε συνεντεύξεις που έδινε στα αθηναϊκά μέσα ενημέρωσης ότι εν πάση περιπτώσει υπάρχουν στα ταμεία 38 δις. Θέλω να σας ρωτήσω ποιος είναι ο πραγματικά πολιτικός αντίπαλος για το ΣΥΡΙΖΑ σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση. Σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση ο πολιτικός αντίπαλος είναι η συμμετοχή του κόσμου. Εμείς θέλουμε ο κόσμος να... Αντίπαλος, πολιτικός αντίπαλος ποιος είναι? Είναι η Νέα Δημοκρατία, είναι το ΜΕΡΑ 25, είναι το Κομμουνιστικό Κόμμα? Διότι έχει πολλωθεί τόσο πολύ το κλίμα και από τους ίδιους τους πολιτικούς αρχηγούς. Νομίζω ότι το κλίμα τώρα αρχίζει και πολλώνεται τις τελευταίες μέρες. Εμάς πολιτικός μας αντίπαλος είναι ο Μητσοτάκης. Καθαρά είναι η Μητσοτάκης ΑΕ. Αυτός είναι ο αντίπαλός μας, διότι είχε μία ευκαιρία να φτιάξει μια άλλη Ελλάδα. Δεν το κατόρθωσε. Εμείς λοιπόν θέλουμε στις 21 του Μάη ο κόσμος να προσέλθει στις κάλπες, να ψηφίσει τον Αλέξη τον Τσίπρα, διότι αποτελεί τη μόνη ελπίδα πλέον για τον ελληνικό λαό. Κύριε Μανουρά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τις κουβέντες, πρωινές πολιτικές. Και εγώ σας ευχαριστώ, κυρία Δουλγεράκη. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας πω ότι από τις περιοδίες που κάνουμε είναι διάχυτο το κλίμα ότι ο ΣΥΡΙΖΑ θα είναι πρώτη δύναμη, γιατί οι Ηρακλειώτες έχουν κατανοήσει πλήρως τι θέλει να κάνει ο Αλέξης ο Τσίπρας. Και όσο αφορά εμένα, θέλω εγώ μια δίκαιη Ελλάδα, μια δίκαιη Ελλάδα, σύγχρονη Ελλάδα σε ευρωπαϊκά επίπεδα, έτσι ώστε να μπορούμε όλοι οι Έλληνες να ζούμε με αξιοπρέπεια. Μια αξιοπρέπεια που δυστυχώς τα τελευταία χρόνια, 4 χρόνια διακυβέρνηση της Μητσοτάκης ΑΕ, την έχουμε χάσει. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Καλή συνέχεια.